Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Μαντέψτε τι θα σας δείξω σήμερα. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω Limited Edition και Top Master από 365 καινούριες και 365 παλιές. Λοιπόν, άμα θέλετε να δείτε είναι αυτές εδώ πέρα. Και εννοείται μου το ζήτησε ένας φίλος μου. Τέλος πάντων, ξεκινάμε. Θα ξεκινάμε με τη Top Master από 365 του 23. Λοιπόν, πρώτη Top Master είναι ο Edouard Mendy. Εδώ πέρα ωραία κάρτα. Μετά, δεύτερη θα είναι ο Mohamed Salah. Εδώ ωραίες κάρτες Top Master. Μετά, Kevin De Bruyne. Ωραία. Μετά, Top Master Harry Kane. Ωραία. Μετά, είναι η Invisible που είναι extra rare. Παρόλο που είναι extra rare, την πετυχαίνουμε πολύ συχνά αυτήν. Κανονικά θα την είχαμε 6 φορές άμα θα την ανταλλάζαμε. Λοιπόν, Vinicius Junior, Top Master. Kylian Mbappé, ωραία κάρτα. Μετά είναι ο Davis Top Master. Και τελευταία Top Master από 365 του 23 είναι ο Lautaro Martinez, αυτή εδώ πέρα. Λοιπόν, μετά ξεκινάνε Top Master από 365 καινούργιες που έχω, προς το παρόν έχω 6. Μου λείπει ο Πέδρη, ο Vinicius και ο Παμεκανό. Ξεκινάμε με την πρώτη που είναι ο Alisson, ωραία Top Master αυτή. Μετά, δεύτερη είναι ο Erling Haaland, πολύ ωραία Top Master. Μετά είναι Invisible, θα την είχα διπλή αλλά την αντάλλαξα. Αυτή εδώ, εδώ όπως βλέπετε Oblak, Van Dijk, Verratti και Lewandowski. Εδώ Top Master Kylian Mbappé, Lautaro Martinez Top Master, πολύ ωραία, είναι, νομίζω είναι και λίγο σπάνια αυτή. Βασικά δεν έχει σπάνιες και τέτοια. Λοιπόν, και τελευταίο Top Master Rafael Leao. Λοιπόν, μετά έχω μια Golden Baller, Premier League δεν μαζεύω απλά. Έχω μια Golden Baller, είναι ο Rashford. Νομίζω ο Rashford είναι πολύ συχνός Golden Baller. Ωραία. Μετά ξεκινά Limited Edition από 365 του 2023. Έχω αρκετές όπως βλέπετε εδώ. Για κάποιο λόγο έβαλα και τη Momentum του Mbappé. Ξεκινάμε. Limited Edition πρώτη. Ο Pablo Solari. Βλέπετε ωραία Limited Edition εδώ. Κόκκινη. Μετά είναι ο Alisson της Liverpool εδώ. Μετά ο Kevin De Bruyne Limited Edition. Αυτόν τον πέτυχα όταν πήρα το άλμπουμ. Και πέτυχα και το James Rodriguez που θα τον δείξω τώρα σε λίγο. Erling Haaland. Ωραία κάρτα αυτή. 259 σύνολο. Και στη μεγάλη κάρτα έχει 259. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτός εδώ Lindelof, Victor Lindelof, δεν ξέρω κάπως έτσι λέγεται, της Manchester United. Μετά είναι ο Memphis Depay της Atletico Madridis. Μετά είναι ο Rodrigo της Real Madridis, εδώ ωραία κάρτα. Μετά είναι ο Sadio Mane, πολύ ωραία κάρτα αυτή και καλός παίχτης. Ανδρέας Μπουχαλάκης τώρα, Ολυμπιακός. Μετά James Rodriguez που σας είπα πριν, τον πέτυχα στο άλμπουμ όταν το πήρα. Ωραία κάρτα. Μετά είναι ο Ρομέλου Λουκάκου. Αυτός εδώ πέρα. Ωραία κάρτα. Γενικά αυτές οι Limited Edition 365 είναι πολύ ωραίες. Φαίνονται πολύ ωραίες. Εδώ Lautaro Martinez όπως βλέπετε. Είχα και τον Onana Limited Edition αλλά μου τον κλέψανε. Τέλος πάντων. Μίκαελ Ισακ στην Λεχ Πόσναν, κάπως έτσι λέγεται η ομάδα του. Ντομίνικ Κοτάρσκι του ΠΑΟΚ, εδώ ωραία κάρτα. Μετά είναι η δεκάδα του Παναθηναϊκού Limited Edition, όπως βλέπετε αυτή εδώ πέρα. Μετά είναι ο Γιάννης Κότσιρας, Παναθηναϊκός. Δημήτρης Κουρμπέλης και αυτός Παναθηναϊκός είναι. Τίμωθη Τσάντλερ, παίζει σε αυτήν την ομάδα, δεν ξέρω πώς λέγεται, συγγνώμη. Μετά ξεκινάνε οι Premium, έχω 3.
Πρώτος είναι ο Φράνκο, δεν ξέρω, ο Αρμάνι που παίζει στη River Plate. Δεύτερη είναι ο Hulk, έτσι λέγεται, που παίζει στην Club Atletico Mineiro, κάπως έτσι λέγεται η ομάδα. Phil Foden, ωραία κάρτα αυτή. Μετά είναι τα coins, τα 150 coins που πέτυχα στο album. Και τέλος έχω βάλει τη momentum του Mbappé. Εδώ βλέπετε, ωραία κάρτα είναι. Δεν είναι limited edition, απλά έτσι την έβαλα, ήθελα να τη βάλω. Λοιπόν, μετά ξεκινάνε οι limited edition από 365 καινούριες. Έχω και από εδώ αρκετές. Ξεκινάμε με την πρώτη που είναι ο Gakpo, βλέπετε ωραία κάρτα. Λοιπόν, δεύτερη είναι ο Haaland. Τον είχα διπλό, παιδιά, αλλά τον αντάλλαξα. Ξέρετε γιατί τον αντάλλαξα? Για τον Premium Foden που σας έδειξα πριν. Νομίζω δεν άξιζε. Βασικά όχι άξιζε, γιατί τον είχα διπλό και ο άλλος ήταν Premium. Δεν ξέρω, γράψτε στα σχόλια αν άξιζε. Λοιπόν, μετά έχουμε Πέδρη. Όχι, εδώ η γωνία έχει σκιστεί λίγο. Γενικά εμένα με πειράζει πολύ άμα λίγο τσαλακώνεται μια κάρτα. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, De Ligt που παίζει στην Bayern. Έχω τον Τζούμπερ. Έχω ελληνικές ομάδες, έχω limited edition, μόνο του ΠΑΟΚ δεν έχω κανέναν. Λοιπόν, μετά είναι ο Κουίνι του Ολυμπιακού. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια τι ομάδα είστε, εγώ να ξέρετε είμαι Ολυμπιακός. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Γιάννη Κότσιρα που παίζει στο Παναθηναϊκό. Μετά είναι ο Πολ Πογκμπά. Αυτές οι δύο ήταν οι πρώτες μου limited edition. Το album το πήρα σκέτο, όχι το 12 ευρώ. Λοιπόν, μετά έχουμε τον Immobile. Ωραία κάρτα. Immobile, δεν ξέρω πώς λέγεται, παιδιά. Sorry, παιδιά. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Premium. Αυτό εδώ το Premium, το Limited Edition. Λοιπόν, μετά έχουμε αυτόν εδώ τον Saka Premium. Ωραία. Μετά ο Premium Isaac, τον έχω και σε μεγάλη κάρτα, αλλά εγώ τώρα θα δείξω μόνο τις μικρές. Premium Grealish, αυτή παίζει να είναι η αγαπημένη μου Premium. Λοιπόν, μετά Premium Pedri, ωραία κάρτα. Και μετά ξεκινάνε Premium Gold που τις έχω όλες, 6 είναι συνολικά. Και έχω και τα 350 coins. Λοιπόν, πρώτος Premium Gold είναι ο Neymar, πολύ ωραίος. Δεύτερος ο Lautaro Martinez, εδώ βλέπετε. Τρίτος είναι ο Courtois. Μετά ο De Bruyne έχει 299, φανταστείτε, είναι σχεδόν σαν μια Top Master. Ο Griezmann από την Ατλέτικο Μαδρίτης. Ο Premium Gold Sané. Και τελευταία κάρτα για σήμερα, 350 coins limited edition. Λοιπόν, άμα φτάσετε μέχρι το τέλος, σας ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου για να φτάσουμε 200 που είμαστε πολύ κοντά. Και γεια σας.